Κύριε Αλέκο, μπορείτε να μας πείτε τι εργασία είναι αυτή που κάνετε? Θερμοπρόσωψη. Τι ακριβώς κάνετε τώρα αυτή τη στιγμή? Τώρα αυτή τη στιγμή βάζω τη κόλλα Μάλιστα. και σε δευτερόλεπτα έχω κολλήσει το φετιζόλ πάνω στη καλωσιά, στον τοίχο. Πόσες στάμπες έχετε βάλει στο φετιζόλ, χρειάζονται? 9. Τώρα τι ακριβώς θα κάνετε? Τώρα το χτυπάω. Γιατί τι σας έκανε και το χτυπάτε? Για να κολλήσει τον τοίχο. Α, εγώ νόμιζα ότι είχατε μαλώσει. Τώρα τι είναι αυτό που κάνετε εκεί? Αυτό είναι αλφάδι. Α, είναι αλφαδιά τώρα αυτό? Ναι, είναι αλφαδιά αυτό. Την κάνετε χρόνια, κύριε Αλέκο, αυτή τη δουλειά? Είσαστε ευχαριστημένος από την εργασία σας? Δεν θα σταματήσω ποτέ. Για δοκιμάσου. Θέλετε να σταματήσουμε Ναι, το γύρισμα? Πώς είπατε λίγο, εγώ σας Αλέκος Τοξότης. χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία, κύριε Αλέκο.